Και μπορεί γιατί έχει όλες αυτές τις ψυχικές αρετές. Έχει τους ρόλους και τους τρόπους να μας πείσει ότι είναι ικανός δήμαρχος. Και έχει ίσως ένα πιο μεγάλο χάρισμα από αυτό που είπα. Έχει στα μάτια του την αλήθεια. Και για μένα ο πολιτικός δεν είναι εκείνος που λέει ωραία λόγια για την παραμονή των εκλογών και ζει το παραμύθι του ψηφοφόρου για την επόμενη μέρα της νίκης. Ο πολιτικός είναι εκείνος που λέει τα πράγματα με το όνομά τους και που χαρακτηρίζεται από την ανάγκη να προσδιορίσει όλα αυτά τα προβλήματα που δεν είναι αρετές μιας κοινωνίας. Είναι θέσεις της πολιτείας, της μικρής πολιτείας, της τοπικής πολιτείας. Και πιστεύω ότι ο Γιάννης Κωνσταντάτος έχει αυτή την διασυνδετική λογική. Να είναι ένας δήμαρχος άξιος, ικανός, φρέσκος και νέος όπως είναι, να έχει το λόγο και την νόηση της αντίληψης